Γιαγιά, γιαγιά, η γη είναι επίπεδη. Μου το είπε ο θείος ο Λάμπρος που είχε ταξιδέψει ως και την Αθήνα. Κοίτα να δεις τι μαθαίνει κανείς στα γεραματά του. Μόλις διάβασα στην εφημερίδα πως η γη είναι επίπεδη. Για να το λέει η εφημερίδα, κάτι θα ξέρουμε. Διάβασα σε ένα περιοδικό ότι η γη είναι επίπεδη. Αγράμματος αρθρογράφος, αφού μάθαμε στο σχολείο ότι η γη είναι σφαιρική. Επίσης, μόλις έμαθα από το ράδιο ότι το 2000 θα γίνει Δευτέρα Παρουσία. Κι εγώ το διάβασα σε μια εφημερίδα. Στις ειδήσεις όμως είπανε ότι είναι παραπληροφόρηση. Διάβασα στο κινητό πως η γη είναι επίπεδη. Αχ, δεν μπορώ να τα ακούω αυτά. Σοβαρά το πίστεψες? Να πιστέψω άρθρο χωρίς υπογραφή, χωρίς επιστημονική παραπομπή και χωρίς να είναι από αξιόπιστη ιστοσελίδα. Ούτε καν. Σωστά. Ανεπιβεβαίωτη πληροφορία. Ούτε καν.